Προσοχή! Ακραία καιρικά φαινόμενα στο στήθος σου. Γιατί όχι. Μπορείτε να κοιτάξετε. Θα πιείτε κάτι? Όχι. Μάλιστα. Άμα, εκεί είναι. Σερβίρεις ταμπάκο. Παιδιά, τι συμβαίνει? Πώς το είπες? Είναι μια φράση από ταινία. Ωραία. Εμένα γιατί μου την είπες? Σερβίρεις ταμπάκο. Και κουμπάει το πιστόλι. Ταπεινάτα. Πιστεύεις στην ίδια? Κοπελιά, έχω δουλειά. Έγινες βέλα στην ψυχή μου. Αυτό ποιος το είπε, η Μαντάμ Φιγκαρό? Ντρέπεται για τον εαυτό της. Ποιος καλέ? Η Μύδια. Ντρέπεται για την ψυχή της. Ωραία. Να σου πω, πες τα πάνω αυτά. Ντρέπεται βαθιά που δεν μπορεί να τον ξεκολλήσει από μέσα της. Δεν είναι προσβλητικό? Είναι. Μήπως είσαι ένα διπλό? Βάλε ένα τριπλό με πάγο. Γιατί δεν χτυπάς? Έπρεπε να χτυπήσεις. Παλιά δεν χτυπούσες. Δεν μιλάς, Έχω δουλειά. Ρε, πως αλλάζουν τα πράγματα μέσα σε ένα χρόνο. Φιλοσοφία αντικούλων. Λοιπόν, Τι λοιπόν? το μόνο πράγμα που με παρηγορεί, Πώς? το μόνο πράγμα που με παρηγορεί, Να τι λες? είχες αρχίσει να λες το μόνο πράγμα που με παρηγορεί. Και λοιπόν, Με παρηγορεί τι? που θες να ξέρω εγώ τι σε παρηγορεί, εσύ θα μου πεις. Μα δεν το λέγω, εσύ το είπες.